κοπεί. Το πλάγιο για την ομάδα του Ζακυνθιακού. Μονομαχία του Καραμαλίκη με τον Φίλη. Ο Καλυβόπουλος στο χώρο του κέντρου για τον Ζίου. Αυτός πατάει την μπάλα. Θα δώσει πίσω στον Διαμαντή. Καλαλάς. Βεβαιασμένα. Ο Δημάκος. Λάθος από τον Νίκου. Παίρνει ο Μαρίνης. Προσπαθεί να περάσει από τον Νίκου. Θα βγάλει και την σέντρα. Ωραίο τακουνάκι του Δημάκου. Όμως ο Χαρακτινός θα μπλοκάρει. Ο Καλυβόπουλος κλέβει και θα κάθε την πάσα που θα προσπαθήσει για τον Καλογιάννη. Δημάκος. Κόβουν οι παίκτες του Ζακυνθιακού με τον Κωστάκη. Ο Ζίου, Δημάκος. Πάλι Ζίου. Ανοίγει δεξιά για τον Βαρβουλέτο. Η σέντρα κόβει ο Τζαφέρης. Στον Βαρβουλέτο, αυτός ο Διαμαντή, πιο πίσω στον Καλαλά. Καλαλάς θα γεμίσει για τον Δημάκο. Σταματέλος πάλι ωραία για τον Δημάκο. Με αντίπαλο τον Κόκα. Τελικά θα κοπεί από τον Τσιφλίδη. Το πλάγιο του για την ομάδα του Ερμή Κυπερίου με τον Σταματέλο. Ωραία ο Καλογιάννης, Δημάκος με στην περιοχή, κόβεται τελευταία στιγμή από τον Κόκα. Μπαρμπαρούσης, Σταματέλος θα κόψει. Παίξε λίγο γρήγορα με την μπάλα. Μαριέ. Στανιά!
Ανέβαρε. Ανέβαρε. Σε ξεγέλασε τώρα.
Ξεγέλασε, ωραία, εντάξει, ξεγέλασε. Μαλάκασε το κεφάλι μου βρίσκει ο νόμος. Δεν πάω. Να μην πατάμε. Αυτοί έχουνε πρόβλημα χαμηλά παίρνει.
Κοίτα, είμαστε τρεις εδώ, τελειώ. Είμαστε τρεις εδώ, βάλε. Πάρε. Sorry ρε. Ναι ρε μαλάκα, γι' αυτό πάω. Γι' αυτό πάω ρε μαλάκα. Το πάμε με κοντράρι, την πλάτη. Πάστα. Γιατί ξεκίνησες το
κάνω. Κάνω. Δεν κάνεις κανονικά γράφει με τους. Δηλαδή παίρνει τον Νίκο Μίτσο για να τον παίξει μετά. Στο 20 λεπτό, Κιβέρι Ζακηδιακός 1-1. Με τα γκολ του Φωτιάδη στο 4 και του Ζίου στο 8. Σταματέλος θα διεκδικήσει την μπάλα με τον Τσιφλίδη. Κερδισμένος ο αριστερός αμυντικός του Κιβερίου. Σελής μπροστά από τον Μπαρμπαρούση θα κόψει. Ο Δημάκος θα κερδίσει. Όχι, επιθετικό φάουλ δεν είναι. Επιθετικό φάουλ έδωσε ο κύριος Νίκας, ο διαιτητής αναμετρήσει από τη Μεσσηνία. Θεώρησε ότι ο Δημάκος τράβηξε τον αμυντικό του Ζακυνθιακού. Η παρατηρήση του Λουκακούρο από τον διαιτητή για τις διαμαρτυρίες του προπονητή των γηπεδούχων. Συνέχεια σε παιχνίδι με τον Νίκου και τον Τζαφέρη να αλλάζουν την μπάλα. Ο Κωστάκης πάλι για τον Τζαφέρη, έγινε το λάθος, ο Δημάκος έκλεψε. Θα προσπαθήσει να κάνει την τρίπλα, θα κλειστεί. Μπάλα στο χώρο του κέντρου στο Λιβέρι, θα προσπαθήσει να βγάλει. Κάθεται πολύ ωραία παλιά στον Φωτιάδη το σκορ του Ζακηδιακού. Το σουτ θα επιχειρήσει να περάσει out. Στην αντεπίθεση που προσπάθησε να βγάλει ο Ζακυνθιακός. Και ο Καλαλάς έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Οργανωμένη επίθεση από τον Ζακηδιακό με τον Νίκου. Δίνει στον Πασκούλεφ. Αυτός ο Φωτιάδη, ο Διαμαντής θα πέσει δυνατά πάνω του. Θα κερδίσει το φάουλ ο επιθετικός των φιλοξενούμενων. Και στην εκτέλεση και αυτή του στημένο ο Λιβέρης που έχει αναλάβει να εκτελεί όλα τα στημένα για την ομάδα του Ζακηδιακού. Θα γεμίσει την περιοχή του Καλαλά. Μόνος του ο Φωτιάδης. Είναι offside. Αν δεν έβρισκε την μπάλα ο Τζαφέρης θα μετρούσε τον γκολ. Τη βρήκε όμως ο Τζαφέρης στην κεφαλιά του Φωτιάδη. Και ο επόπτης, ο πρώτος βοηθός, σήκωσε τη σημαία για offside. Η μπάλα κατευθυνόταν προς τα δίχτυα, αλλά την ακούμπησε ο Τζαφέρης και αυτόν σήκωσε ως offside. Φίλης. Η φάση αυτή έγινε στο 25. Ο Ζή πολύ ωραία θα περάσει στο χώρο του κέντρου. Ο Καλογιάλης θα χάσει. Καραμαλίκης. Κλείνεται από το Καλυβόπουλο. Θα προσπαθήσει ο Λιβέρης να περάσει. Θα χάσει τελικά. Φωλάζουν οι γηπεδούχοι για κάποιο φάουλ που έγινε εκεί, για κάποιο χέρι. Ο Δημάκος όμως και πάλι στην επίθεση για τον Κιβέρι. Θα βγάλει τη σέντρα με το αριστερό. Η κεφαλιά του Μαρίνη. Στο 27 η κεφαλιά του Μαρίνη θα περάσει out. Πολύ καλή η σέντρα του Δημάκου. Θα βρεθεί στην πορεία της μπάλας ο Μαρίνης, αλλά αυτή θα καταλήξει out.
Καραμαλίκης μες στην μεγάλη περιοχή. Κλείνεται από Σελή και φίλοι. Θα διώξει την αμυντική. Δημάκος θα γεμίσει. Offside το Βαρβουλέτος. 1-1, συμπληρώσαμε το 21ο λεπτό του παιχνιδιού. Καλυβόπουλος στον χώρο του κέντρου με τον Μπαρμπαρούση. Καλογιάννης βάζει ωραία το σώμα του μπροστά στον Μπαρμπαρούση, θα κερδίσει και το φάουλ. Ο Σταματέλος αφήνει τον Φίλη για την εκτέλεση. Θα γεμίσει για τον Βαρβουλέτο. Θα περάσει αυτός μέσα στη μεγάλη περιοχή. Θα πέσει. Μόνος του λέει ο κύριος Νίκας. Η μπάλα περνάει out. Ζιού στον χώρο του κέντρου. Θα περάσει την κάθετη. Βγαίνει όμως ο Χαρακτινός. Θα μπλοκάρει την μπάλα. Και εδώ συνέχεια με τον Κόκα. Αυτός θα προσπαθήσει να αλλάξει με τον Λιβέρι, αλλά η μπάλα θα βγει out. Πλάγιο out. Ένα πλάγιο out που θα εκτελέσει ο Σταματέλος από την αριστερή πλευρά, έτσι όπως επιτίθεται η ομάδα του Κιβερίου. Μαρίνης. Καλυβόπουλος για τον Σελή. Λάθος όμως από τον Καλυβόπουλο. Καραμαλίκης δεν θα μπορέσει από την πάσα του Φωτιάδη. Ήταν πιο δυνατή από ό,τι θα περίμενε ο επιθετικός των φιλοξενούμενων. Η μπάλα περνάει out. Περνάει για αυτή η στιγμή για τον Ζαγγινδιακό. Φίλης με μεγάλη παλιά θα ξαναπροσπαθήσει να βρει τον Δημάκο. Θα βγει ο Χαρακτινός με ευκολία και θα μπλοκάρει την μπάλα. Πιέζει ο Μαρίνης. Θα αναγκάσει τον Λιβέρι, τον Τζαφέρι να διώξει. Ο Φίλης πολύ ωραία θα κλείσει. Καλυβόπουλος θα τσιμπήσει. Μπαρμπαρούσης η κάθετη για τον Τσιφλίδη. Παράλληλη πάσα. Ο Φωτιάδης θα χάσει μεγάλη ευκαιρία στο μισάρο, ακριβώς στο 30. Μεγάλη ευκαιρία για τον Φωτιάδη να διπλασιάσει και τα προσωπικά του τέρματα αλλά και της ομάδας του και να τη βάλει μπροστά στο σκορ. Παραμένει το 1-1 εδώ στο γήπεδο του Κιβερίου. Τσιφλίδης για τον Λιβέρι. Αυτός με μια αριστερά στο Φωτιάδη. Πάλι ο Λιβέρης θα πιάσει το σου. Το Καλαλάς θα πέσει στη γωνία του και θα μπλοκάρει την μπαλά. Καλαλάς θα κάνει το Διαμαντή. Τελικά θα πάει στον Αρβουλέτο. Αυτός θα σηκώσει παραδικινευμένα για το Σελί. Αυτός ακόμα πιο ψηλά. Θα προσπαθήσουν να κατεβάσουν οι παίκτες του Κιβερίου με τον Διαμαντή. Τελικά θα κερδίσει το πλάγιο το αμυντικός του Ερμή. Καραμαλίκης για τον Λιβέρι. Πολύ ωραία κάθετη πάσα. Τελευταία στιγμή ο Φίλης θα βάλει το πόδι του. Πολύ καλή πάσα από τον Λιβέρι. Κάθετη στο Φωτιάδη.
Έχει ανοίξει κάπως το παιχνίδι. Ο Μαρίνης στο φάουλ, στο χώρο του κέντρου, για να κόψει την επίθεση που ετοιμάζει να κάνει η ομάδα του Ζακυρδιακού. Μαρίνης στον Βαρβουλέτο δεξιά, βρίσκεται μέσα στην περιοχή ο Καλογιάννης, η σέντρα που θα γίνει τελευταία στιγμή. Ο Τζαφέρης θα κόψει σε κόρνερ πρώτου Καλογιάννη από την πολύ όμορφη σέντρα του Βαρβουλέτου. Το κόρνερ που θα εκτελέσει ο Δημάκος. Έχουν προωθηθεί όλοι οι υψηλοί του Ερβίν Κυπεριού. Καλυβόπουλος, Φίλης, Σελής. Εκτέλεση από τον Δημάκο στο πρώτο δοκάρι, θα διώξει ο Πασκούλεφ. Δημάκο στον Βαρβουλέτο, θα προσπαθήσει να περάσει, θα βγάλει τη σέντρα, θα κοπεί όμως από τον Νίκου. Πολύ ωραία για τον Δημάκο, κλείνεται όμως από τον Λιβέρη, τελικά θα βγει ο Χαρακτινός και θα μπλοκάρει την μπαλά. Στο 34, Ερμής Κιβερίου Ζακυρδιακός 1-1, με τα γκολ του Φωτιάδη στο 4 και 4 λεπτά αργότερα στο 8 ο Ζιού θα ισοφαρίσει με πλασέ μέσα από την μεγάλη περιοχή. Ένα φάουλ που γίνεται στο χώρο του κέντρου πάνω στον Καλογιάννη. Ο Ζιού θα γεμίσει για τον Βαρβουλέτο. Η σέντρα με μία που θα επιχειρήσει ο δεξιός half extreme του Ερμή. Κρατάει πολύ ωραία την μπάλα ο Κωστάκης. Θα ψάξει να βρει τον Τσιφλίδη με τον Καραμαλίκη. Ο Κοσελής βρίσκεται εκεί και τους χαλάει τα σχέδια. Πάλι Καραμαλίκης. Κατεβάσει πολύ ωραία. Κάθεται την παλιά για τον Μπαρμπαρούση. Δεν θα προλάβει όμως. Και ο Καραλάς στον Φίλη. Αυτό στον Καλυβόπουλο και πάλι Φίλης. Μια ψάχνει να βρει τον Καλογιάννη. Θα χάσει την μπάλα από τον Τζαφέρη. Βρίσκεται στο έδαφος ο Καλογιάννης από το μαρκάρισμα του Τζαφέρη. Είναι δίπλα μας ο Γιάννης Δουβίκας, ο προπονητής, ο γνωστός προπονητής σε όλους μας. Κύριε Δουβίκα, ένα σχόλιο για το παιχνίδι που παρακολουθούμε μέχρι στιγμής. Είναι ένα αμφίροπο παιχνίδι με δύο ομάδες οι οποίες είναι σχεδόν εισάξιες. Διαφορετικό σχηματισμό. Η σέντρα από η κεφαλιά από τον Βαρβουλέτο. Μπλοκάρει ο Χαρακτινός.
Ναι. Διαφορετικό σχηματισμό η Ζάκυνθος, παίζει με 4-3-3 με ένα κόφτη και 4-2-3-1 το Κιβέρι. Υπάρχουν κάποια κενά στο κεντρικό δίδυμο της Ζακίνθου που εκμεταλλεύτηκε πολύ καλά το Κιβέρι και κάνουν πολύ γρήγορες αντιπιθέσεις αν κλέψουν την μπάλα οι Ζάκυνθος, που αυτό πρέπει να προσέξει το Κιβέρι και τις στιμένες φάσεις που είναι πάρα πολύ καλή. Πάντως είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα κριθεί στις λεπτομέρειες και στη διάρκεια ποιος θα είναι το καλύτερο στη διάρκεια. Ωραία, ευχαριστήσουμε τον κύριο Δεβίκα που θα είναι δίπλα μας εδώ για το σχόλιο του. Ο Δημάκος θα προσπαθήσει να περάσει. Ένα δυνατό φάουλ στον χώρο του κέντρου. Φωλάζουν οι κυπεντούχοι για κάποια κάρτα από τον διαιτητή, τον κύριο Νίκα, ο οποίος δεν έχει δείξει κάποια κάρτα μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Αν και έχουν γίνει ένα-δύο σκληρά μαρκαρίσματα που θα μπορούσε να δώσει την κίτρινη κάρτα, δεν το έχει κάνει. Βλέπουμε ότι υπάρχει και αρκετός κόσμος στις κερκίδες του γηπέδου του Κιβερίου. Δημάκος θα προσπαθήσει να αλλάξει με τον Ζίου, θα χάσει όμως αυτός από τον Μπαρμπαρούση που προσπαθεί να βγει στην κόντρα. Τελικά ο Διαμαντής είναι αυτός που θα κόψει την αντεπίθεση του Ζάκη Λουθιακού. Συμπληρώνουμε σε λίγο τα 40 λεπτά στο παιχνίδι. Ερμής Κιβερίου, Ζακυνθιακός 1-1. Καλό παιχνίδι παρακολουθούμε εδώ στο γήπεδο του Κιβερίου. Σταματέλος τώρα προσπαθεί να βγει στην κόντρα. Έχει χώρο μπροστά του. Προσπαθεί να το κλείσει ο Λιβέρης. Περνάει. Κλείνεται όμως. Κρατάει την μπαλά και κάνει το λάθος προς τα πίσω. Τελικά ο Φίλης είναι αυτός που θα διορθώσει. Θα κάνει τη μεγάλη παλιά. Θα ψάξει να βρει τον Ρέμο που είναι μέσα στην περιοχή. Και θα διώξουν οι παίκτες της Ζακίνθου του Καλού. Βιαστικά σε ένα πλάγιο. Καλογιάννης κρατάει, κλεισμένος από δύο, θα χάσει την μπάλα. Ο Καραμαλίκης θα βγει μπροστά του πιο γρήγορα ο Φίλης, θα κόψει με το κεφάλι. Ο Καλογιάννης θα χάσει και πάλι. Ο Τσιφλίδης πίσω στον Κωστάκη. Ο Καραμαλίκης κρατάει, θα ψάξει να βρει τον Λιβέρη, τον βρίσκει. Ανάβραζε αριστερά πολύ ώρα, αλλά είναι μεγάλη η μπαλιά του. Δεν θα προλάβει ο Φωτιάδης. Αρβουλέτο στη σέντρα. Χέρι. Το δίνει ο διαιτητής ο κ. Νίκας και θα δείξει και την πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι. Στο Μπασκούλεφ. Ο Σταματέλος θα είναι σε αυτή την εκτέλεση. Έχουμε μια καθυστέρηση για να έρθει η μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Τώρα αυτή έρχεται.
Ο κ. Ζήγας μετράει τη σωστή απόσταση για το τείχος. Καλή στιγμή για τον Ερμή Κιβερίου αυτή που θα γίνει. Για να δούμε. Ο Σταματέλος απευθείας. Γκολ! Η μπάλα πέρασε τη γραμμή. Η μπάλα πέρασε τη γραμμή. Στο 43 ο Σταματέλος με απευθείας εκτέλεση φάουλ. Βάζει μπροστά τον Ερμή Κιβερίου. Ευνηδίασε τον Χαρακτινό, ο οποίος έχασε την μπάλα αυτή, φαίνεται να πέρασε τη γραμμή. Ο επόπτης κατευθύνθηκε αμέσως προς τη σέντρα. Και το 2-1 για τον Ερμή Κιβερίου στο 43. 2 λεπτά πριν λήξει το ημίχρονο. Και τις όποιες καθυστερήσεις βέβαια κρατήσει ο κύριος Νίκας. 2-1 για τον Ερμή Κιβερίου. Γυρίζει το παιχνίδι. Βρέθηκε να χάνει 0-1. Γύρισε το παιχνίδι σε 2-1 ο Ερμής. Και τώρα η επίθεση που προσπαθεί να γίνει με τον Τσιφλίδη. Βρίσκει την μπάλα και με το χέρι. Αφήνει όμως ο διαιτητής, αφού η μπάλα κατέληξε στον Καλαλά. Ερμής Κιβερίου Ζαγγιδιακός 2-1. Πρέπει να πούμε ότι ο Ερμής Κιβερίου έχει παραταχθεί και με αρκετές αλλαγές, όπως κάνουν συνήθως οι προπονητές στα παιχνίδια κυπέλου. Δεν παίζει ο Δρυμούρας, δεν παίζει ο Καρακούνης, δεν παίζει ο Βιρβίλης, που σε άλλα παιχνίδια ήταν βασικοί οι ποδοσφαιριστές αυτοί. Δεν παίζει ο Κοζιώτης, ο βασικός τερματοφυλακάς του Ερμή Κιβερίου. Ο Δημάκος προσπαθεί να περάσει, θα κόψει ο Τζαφέρης. Κωστάκης. Δημάκος στον Καλυβόπουλο, αυτός με μια προσπαθή για το Ζίου. Δημάκος θα περάσει. Μαρίνης, μέση περιοχή. Και κίτρινη κάρτα για θέατρο στον Μαρίνη. Κίτρινη κάρτα για θέατρο στον Μαρίνη, ο οποίος λέει ότι τον βρήκε ο αμυντικός του Ζαγγιθιακού. Ο κύριος Νίκας έχει διαφορετική άποψη. Και κίτρινη κάρτα και για τον παίχτη του Κιβερίου. Ό,τι παίζουμε από εδώ και στο εξής είναι καθυστερήσεις. Καλυβόπουλος θα χάσει την κεφαλιά, ο Φίλης όπως θα κόψει, Ζίου, Λιβέρης. Πολύ σκληρό φάουλ από τον Διαμαντή και άλλη κάρτα στο παιχνίδι. Τσίμπησε την μπάλα ο Λιβέρης, τον ανέτρεψε ο Διαμαντής έξω από την περιοχή. Και ίσως είναι η τελευταία καλή στιγμή για τον Ζαγγιθιακό. Για να μπορέσει να κάνει κάτι και να φέρει το παιχνίδι στα ίσια. Με τον Λιβέρη πάλι από ό,τι φαίνεται. Πηγαίνει στην μπάλα και ο Καραμαλίκης. Ίσως στη τελευταία φάση του πρώτου ημιχρόνου. Λιβέρης και Καραμαλίκης. Ο Καλαλάς θα διώξει από την εκτέλεση του Λιβέρη. Και τελειώνει το πρώτο ημίχρονο. Ερμής Κιβερίου Ζαγγιθιακός 2-1. Με τα γκολ του Φωτιάδη, του Ζίου που ισοφάριζε σε 1-1 και του Σταματέλου με απευθείας εκτέλεση φάουλ στο 43. Ερμής Κιβερίου Ζαγγιθιακός 2-1. Θα είμαστε μαζί σε λίγα λεπτά για το δεύτερο ημίχρονο. Γυρίσαμε στο γήπεδο του Κιβερίου για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου.
Δεν βλέπουμε να έχουν αλλαγές οι δύο ομάδες. Συνεχίζουν οι 11 και για τον Ερμή Κιβερίου που ξεκίνησαν, αλλά και ένα Ζαγκυνθιακό. Να τους πούμε γρήγορα: Καλαλάς, Διαμαντής, Σταματέλος, Φίλης, Σελής, Ζίου, Καλυβόπουλος, Μαρίνης, Καλογιάννης, Δημάκος και Βαρβουλέτος για τον Ερμή. Χαρακτινός, Κόκας, Πασκούλεφ, Λιβέρης, Τζαφέρης, Νίκου, Τσιφλίδης, Κωστάκης, Καραμαλίκης, Μπαρμπαρούσης και Φωτιάδης για τον Ζαγκυνθιακό. Έχουμε μια διακοπή, είναι πεσμένος εκτός όμως αγωνιστικού χώρου ο Φωτιάδης. Άρα το παιχνίδι θα συνεχιστεί. Ζιου θα απομακρύνει, όχι πολύ μακριά όμως. Μαρίνης με τον Βαρβουλέτο, η πάσα για τον Καλογιάννη πολύ καλή. Ο Τζαφέρης θα κόψει. Βαρβουλέτος για τον Διαμαντή και πάλι Βαρβουλέτος. Πολύ ωραία στο Καλογιάννη. Τράβηγμα από τον Τζαφέρη. Πάρει το φάουλ σε καλό σημείο. Ο Σταματέλος είναι ο εκτελεστής για αυτό το στημένο για τον Ερμή Κιβερίου. Καλυβόπουλος, Σελής, Βαρβουλέτος και Καλογιάννης είναι μέσα στη μεγάλη περιοχή. Ο Φίλης είναι λίγο πιο αριστερά από την μπάλα. Εκτέλεση με τον Σταματέλο. Πάλι το ίδιο, όπως σημείωσε το δεύτερο γκολ για τον Ερμή. Την μπάλα φάνηκε να τη βρίσκει αμυντικός των φιλοξενούμενων. Αυτή έφυγε πάρα από τα δοκάρια του Χαρακτινού, αλλά ο διαιτητής αναμέτρησε, έδωσε, ο επόπτης μάλλον, ο πρώτος βοηθός έδωσε out. Δεν είναι συνέχεια ο Χαρακτινός. Ο Ζιου, η κεφαλιά προς τα πίσω. Ο Φωτιάδης παλεύει τον Διαμαντή. Καραμαλίκης, ο αρχηγός του Ζαγκυνθιακού. Αλλάζει περίοδο ο Καραμαλίκη. Ο Φίλης θα βγει πρώτου Φωτιάδη. Ο Ζιου παίρνει την μπάλα μπροστά. Όσο αυτής θα βγάλει την σέντρα θα κοπεί. Και το πλάγιο out για τους γηπεδούχους. Να πούμε ότι ο νικητής της αναμέτρησης, ο σημερινός νικητής, θα παίξει με τον νικητή του ζευγαριού Κίμη Καλαμάτα. Όποιος πέρασε δηλαδή σήμερα θα αγωνιστεί με τον νικητή του ζευγαριού Κίμης Καλαμάτας που γίνεται στο γήπεδο της Κίμης. Είναι το μοναδικό παιχνίδι σήμερα που ξεκίνησε 3 παρατέταρτο αντί για 4:30 λόγω ότι η ομάδα της Ζαγκίνθου θα πρέπει να επιστρέψει στο νησί. Σταματέλος. Ένα πολύ άτσαλο σουτ. Η μπάλα θα καταλήξει πλάγιο, όχι προλαβαίνει τελικά Δεν προλαβαίνει ο Καλογιάννης. Το πλάγιο για τον Ζαγκυνθιακό. Καλυβόπουλος θα πιέσει για να κλέψει την μπάλα. Τελικά κρατάει ο Μπαρμπαρούσης. Μαρίνης, η παλιά για τον Βαρβουλέτο, πιο δυνατή από θα περίμενε ο Γιάννης Βαρβουλέτος. Μπαρμπαρούσης θα κερδίσει το φάουλ από τον Φίλη. Γύρισε πολύ ωραία ο επιθετικός του Ζαγκυνθιακού. Και τώρα είναι η σειρά στην εστία του Καλαλά να μαζευτεί πολλοί κόσμος.
Μια εκτέλεση έχει αναλάβει ο Μασκούλεφ. Εκτελέσει στο δεύτερο δοκάρι, η μπάλα θα περάσει απευθείας out. Χωρίς κανένα πρόβλημα ο Καρολάς, θα αφήσει την μπάλα να περάσει. Δυνατές μονομαχίες στο χώρο του κέντρου. Ο Φίλης πολύ δυνατά με τον Μπαρμπαρούση. Βρίσκεται στο έδαφος ο ποδοσφαιριστής του Ζακυνθιακού. Ο Φίλης πήγε πολύ δυνατά πάνω του. Δεν έχει τίποτα. Φαίνεται να σηκώνεται. Μια πολύ δυνατή αναμέτρηση. Μια πολύ δυνατή μονομαχία με τον Φίλη και τον Μπαρμπαρούση. Τελικά και οι δύο παίκτες σηκώθηκαν, είναι καλά και το παιχνίδι θα συνεχιστεί. Βρισκόμαστε στο 21ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Ερμής συνεχίζει να προηγείται του Ζακυνθιακού 2-1. Στο δεύτερο ημιχρόνο δεν έχει γίνει κάτι το συνταρακτικό. Κάποια φάση η οποία χρήζει σχολιασμού, εκτός από μια καλή επίθεση που έκανε ο Ζακυνθιακός. Παρβουλέτος θα χάσει, ο Μασκούλεφ, ο Διαμαντής μπροστά, θα κόψει. Φωτιάδης, ο σκόρ του αφήνει, δεν κερδίζει την μπάλα ο Καραμαλίκης. Παλεύει ο Καλογιάννης με τον Νίκου. Το φάουλ που θα κάνει επιθετικός, να αποκτηθείς από επιθετικός του Κυμερίου. Έτσι μπει στην μπάλα ο Μπαρμπαρούης πρώτο του Φίλη. Ο Καλογιάννης θα χάσει. Φωτιάδης. Τον επιτελεί ο Διαμαντής. Έρχεται για βοήθεια ο Μαρίνης. Φωτιάδης για τον Λιβέρη. Είναι ο Φίλης εκεί όμως και θα κόψει την μπάλα. Με το δεξί θα απομακρύνει τον κίνδυνο για την ομάδα του. Παρακυρευμένα ο χαρακτηρικός μπροστά από τον Καλογιάννη. Ο Ζιού θα χάσει. Σταβατέλος, πιο εδώ ψηλά Απόλλιος, Μαρίνης, Ζιου, Μαρίνης. Κόντρα με τον Λιβέρη και μπάλα για τον Ερμή. Λιβέρης, ο Λιβέρης ο οποίος είναι ο κινητήριος μοχλός του Ζακυνθιακού. Μέσα ο Μπαρμπαρούσης μόνος του. Ο Φίλης τελευταία στιγμή θα στείλει την μπάλα κόρνερ. Τελευταία στιγμή ο Φίλης κόβει μπροστά από τον Μπαρμπαρούση που ήταν έτοιμος να εκτελέσει τον Καλαλά. Και αυτό σημαίνει ο Λιβέρης. Με πάσα για τον Φωτιάδη.
αυτός και πάλι στο Λιβέρι. Βγάζει με το αριστερό. Κόντρα ο Καλαλάς χωρίς πρόβλημα. Θα μπλοκάρει την μπάλα. Μπερδεύονται προς την παίκτες του Σκυβερίου, αλλά παίρνει το Σταματέλος. Στο Δημάκο, αυτός με τα κουλάκια θα προσπαθήσει να βρει και πάλι το συμπαίκτη του, δεν θα τα καταφέρει. Χάνεται αυτή η επίθεση για τον Ερμή Κιβερίου. Πολύ δυνατά ο Φίλης έχει ανέβει πάρα πολύ ψηλά. Δημάκος δεν είναι offside. Η σέντρα του Δημάκου στο δεύτερο το κάνει ο Βαρβουλέτος, όχι! Δεν προλαβαίνει ο Βαρβουλέτος. Στην πολύ καλή σέντρα του Δημάκου. Η μπάλα τελικά έχει καταλήξει corner. Ο Βαρβουλέτος δεν πρόλαβε να πεταχτεί στην πορεία της μπάλας. Αυτή πέρασε. Είχε βρει όμως σώμα αμυντικού. Πήγε corner, το οποίο θα εκτελέσει ο Βαρβουλέτος. Η μπάλα έχει βγει out. Έχει περάσει πάνω από τα δοκάρια του χαρακτηρού. Φωτιάδης. Μια για τον Λιβέρι, πολύ δυνατή παλιά του, δεν προλαβαίνει ο μέσος του Ζαγινθιακού. Κύριε Δουβίκα, έχουμε συμπληρώσει το πρώτο μισάρο, συμπληρώνει το μισάρο στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Ερμής γύρισε το παιχνίδι, αν και βρέθηκε πίσω στο σκορ και βλέπουμε ότι πατάει καλά μέσα στο γήπεδο. Ναι, αυτή τη στιγμή αυτό δείχνει ότι δεν απειλείται ιδιαίτερα από τον αντίπαλο. Βέβαια υπάρχουν μερικοί παίκτες μεμονωμένα που είναι επικίνδυνοι, αλλά δεν δείχνει να απειλείται. Πατάει καλά στο γήπεδο, γύρισε το σκορ, έχει την ψυχολογία με το μέρος του, έχει τον κόσμο και θα είναι πολύ δύσκολο να δεχτεί κάποιο γκολ, αλλά στο ποδόσφαιρο δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Πρέπει να είσαι πάντα σε επιφυλακή και σε ετοιμότητα, γιατί έχει παίχτες οι οποίοι είναι έμπειροι παίχτες. 2-3 από το Ζακυνθιακό. Ο Καραμαλίκης, έτσι. Ο Καραμαλίκης και ο Λιβέρης που έπαιζε χρόνια στη Ζάκυνθο, το Σεντρεφόρ. Και ακόμα και το Μπαρμπαρούση το 10 που ήταν πέρσι στον Άρη του Λυκού, ο οποίος ήταν ο καλύτερος παίκτης του Άρη του Λυκού. Δηλαδή έχει ποιότητα παιχτών οι οποίοι μπορεί να δημιουργήσουν είτε με ένα στημένο ή οτιδήποτε μία φάση. Από την εμπειρία σας, τι πρέπει να γίνει τώρα ώστε ο Ερμής Κιβερίου να μην δεχτεί κάποιο τέρμα και να πάει με αυτό το σκορ για την επόμενη φάση του κυπέλλου? Πρέπει να προσπαθήσει να βάλει άλλο ένα τέρμα, να σιγουρέψει το αποτέλεσμα, γιατί έχει τις δυνατότητες, γιατί και ο πάγκος του από ό,τι βλέπω έχει πάρα πολλά έμπειρα παιδιά. Και από το παιχνίδι με την Αχαϊκή 3-4 παιδιά παίζουν, πράγμα που σημαίνει ότι έχει βάθος και μπορεί από τον πάγκο να έρθουν κάποια παιδιά τα οποία να βοηθήσουν. Όπως βλέπουμε τώρα έχει σηκωθεί ο Βιρβίλης, είναι αμυντικός, είναι στόπερ. Να δούμε σε ποιον θέση θα μπει. Βγάζει τον Βαρβουλέτο, έναν επιθετικό, βάζει έναν αμυντικό. Ναι, θα προσπαθήσει μάλλον θα τραβήξει τον Ρέμο, τον Μαρίνι, από ό,τι βλέπω τώρα, το βλέπω στην άκρη και θα περάσει με ένα τρίτο αμυντικό να μπορέσει να κυρίως στο κεφάλι του Καραμαλίκη που είναι πάρα πολύ καλός σε αυτό, και ο Μπαρμπαρούσης είναι καλός παίκτης. Αλλά αυτή τη στιγμή θα δείξει στην πορεία αν θα είναι σωστή αυτή η αλλαγή, γιατί από τη μία δεν δείχνει να απειλείται και ουσιαστικά κρατάει λίγο πίσω την ομάδα. Θα δείξει όμως, μπορεί να παίξει με αντεπιθέσεις. Μια πολύ καλή φάση, μια καλή στιγμή τώρα για τον Ζαγινθιακό, αλλά έχει δώσει offside. Ευχαριστούμε τον κύριο Δουβίκα. Έγινε και η αλλαγή όπως είπαμε. Ο Δημάκος ο σουτ.
Δεν απειλεί το Χαρακτινός. Έγινε αλλαγή. Πέρασε ο Βερβίλης. Ακούσαμε και τον κύριο Δουβίκα στην ανάλυση του για αυτή την αλλαγή. Πέρασε ο Βερβίλης στην θέση του Βαρβουλέτου. Μάκος προσπαθεί να παίξει ένα 2 με τον Ζίου. Ελευθερώνει Πασκούλευ. Λάθος παλιά για τον Λιβέρη. Καλύπτει ο Καλογιάννης με το σώμα του πολύ ωραία. Θα κερδίσει το πλαγιό. Τελικά έχει δώσει επιθετικό φάουλ ο κ. Λίκας μετά την υπόδειξη του βοηθού του. Δεν ήξερα τι έχει δώσει η παίκτη του Ζαγινθιακού και τέλειωσε το πλάγιο. Τελικά είναι το φάουλ. Πανικερδεμένα πίσω ο Λιβέρης. Θα προσπαθήσει να διώξει, να μπει στη φάση ο Μαρίνης, να κερδίσει. Μάκος θα διώξει τελικά η αμυντική του Ζαγινθιακού. Σταματέλος με το κεφάλι ψάχνει από τον Καλυβόπουλο και τον βρίσκει και πάλι Σταματέλος. Ανεβαίνει ο αριστερός μπακ του Ερμπή. Προσπαθεί να περάσει και το φάουλ που θα κερδίσει και είναι η κίτρινη κάρτα. Είναι η κίτρινη κάρτα στον Τσιφλίδη. Στην προσπάθεια του Σταματέλου να τον περάσει, τον ανέτρεψε. Τώρα βλέπουμε να ετοιμάζεται κάποιους ποδοσφαιριστές για τον Ζαγινθιακό να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Να δούμε ποιος θα είναι αυτός και ποιος θα βγει. Απ' την άλλη προθερμαίνεται ο Καραγκούνης και ο Σβίκος από τον Ερμή Κιβερίου. Ο Μαρίνης αυτή είναι η εκτέλεση του φάουλ, καλοχτυπημένο, Χαρακτηρός. Θα βγει, θα μπλοκάρει, θα προσπαθήσει να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Βρισκόμαστε στο 35ο λεπτό, στο 80 του παιχνιδιού. Το 2-1 παραμένει για τον στο 25 του παιχνιδιού, στο 70 και όχι στο 80 όπως είπαμε. Κέρδισε αφάλους ο Κυρθιακός. Επικίνδυνο φάουλ για τον Ερμή Κιβερίου. Σε πολύ καλό σημείο για τον Ζακυρθιακό. Είναι κοντά ο Λιβέρης, είναι κοντά ο Καραμπαλίκης. Είναι κοντά και ο Τσιφλίδης. Πολύ πρόσωπο το τείχος για τον Ερμή. Τελικά ο Τσιφλίδης, αλλά ο Πασκούλεφ είναι αυτός που θα εκτελέσει. Ο Καλαλάς μπλοκάρει χωρίς πρόβλημα την μπαλά. Θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι μακρινό βολέ. Ψάχνει να βρει τον Δημάκο.
Μπαρμπαρούσης θα δώσει δεξιά στον Κόκα. Σταματέλος με τον Τσιφλίδη παλεύουν. Φάουλ για τον Ζακυρδιακό. Ξεσκώνει τους φιλάδους του Ερμή Κιβεριού, θεωρώντας πως ήταν ανάποδο. Ο Λιβέρης αλλάζει με τον Κόκα. Και πάλι Κόκα. Όχι, τώρα είναι ο Κόκας. Θα γεμίσει ο Νίκου σε θέση offside. Ο Τσιφλίδης. Και η αλλαγή που ετοιμάζεται από τον Ζακυρδιακό. Ο Τσαλέκου είναι αυτός που θα περάσει στο παιχνίδι, αν μπορούμε να διακρίνουμε σωστά. Ο Δημάκος θα τσιμπήσει την μπάλα, θα βγάλει και τη σέντρα και ο Μασκούλεφ σε κόρνερ. Πάλεψε ο Δημάκος, κέρδισε την μπάλα. Και η αλλαγή θα βγει ο Τσιφλίδης. Ακυρώνει την αλλαγή τελικά. Όχι, θα την κάνει. Θα την κάνει. Θα δούμε ποιος θα βγει τελικά. Ο Κόκας είναι αυτός που θα βγει. Ο δεξιός αμυντικός. Και θα περάσει ο Τσαλέκος στο παιχνίδι, το νούμερο 14. Δεν αλλάζει κάτι ο προπονητής του Ζακυρδιακού, απλά παίκτη στην ίδια θέση βάζει. Νίκου, θα γυρίσει για τον Λιβέρη, ο Τσιφλίδης θα κάνει το κοντρόλ. Θα χάσει και ο Ρέμος Μαρίς με προϋποθέσεις αντιπίθεση για τον Ερμή. Τελικά η παλιά του δεν είναι σωστή, είναι δυνατή. Καραμαλίκης δεν έχει μέχρι στιγμής δείξει κάτι το ιδιαίτερο στο δεύτερο ημίχρονο. Στηρίζουν πολλά πάνω του στον Ζακυρδιακό. Σταματέλος θα κερδίσει το φάουλ από το τράβηγμα του Μπαρμπαρούση. Ζίου. Θα κάνει το σούτ το Ζίου. Τρομερό γκολ. Πέρασε η μπάλα. Έχει περάσει η μπάλα. Γκολ. Γκολ για τον Ερμή Κιβερίου με τον Ζίου. Τρομερό σούτ από τον Ζίου. Τρομερό σούτ από τον Ζίου. Ο επόπτης έδειξε σέντρα. Δεύτερο γκολ που κρίνεται από τον άλλον επόπτη αυτή τη στιγμή. Η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή. Στρώθηκε πολύ καλά η μπάλα μπροστά στο Ζίου. Αυτός χωρίς να το σκεφτεί έπιασε το σουτ. 3 άλλα για τον Ερμή Κιβερίου. Μπαίνει διαφορά 2 τερματών. Παίρνει και την ψυχολογία ο Ερμής Κιβερίου τώρα. Φοβερό σουτ από τον Ζίου. Η μπάλα χτύπησε πρώτα στο οριζόντιο δοκάρι του Χαρακτινού και συνέχεια ο επόπτης είπε ότι πέρασε την γραμμή. Και το γκολ του Σταματέλου αλλά και το γκολ του Σεραφείμ Ζίου. Χρειάστηκε
βοήθεια του επόπτη για να πει αν πέρασε ή όχι η μπάλα την γραμμή. Και στις δύο περιπτώσεις η μπάλα είχε περάσει, από ό,τι υπέδειξαν οι δύο βοηθοί. Τελικά, coach, έγινε αυτό που είπες. Μπήκε ένα τρίτο γκολ. Αυτό που ήταν το ζητούμενο στο παιχνίδι και πλέον ο Ερμής Κιβερίου είναι πάρα πολύ κοντά έτσι στη νίκη. Ναι, παίζει ορθολογικά, ξέρει τι θέλει μες στο γήπεδο. Κλέβει εύκολα πάσες γιατί προσπαθούν να περάσουν συνέχεια από το Λιβέρι την μπάλα και δεν υπάρχει άλλος οργανωτής. Και έτσι και βγήκε το γκολ με το Ζήου. Και στα δύο γκολ χρειάστηκε η βοήθεια από τους δύο επόπτες για να πούνε αν πέρασε η μπάλα. Είχαμε δύο έτσι αμφισβητούμενες φάσεις. Και τον γκολ του Σαμπατέλου, ο επόπτης σήκωσε ότι πέρασε η μπάλα. Και τον γκολ τώρα του Ζήου χτύπησε πρώτα στο δοκάρι και φάνηκε να περνάει τη γραμμή. Εντάξει, αυτά είναι θέματα των διαιτητών. Εγώ βλέπω ότι είναι μια ομάδα η οποία έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό της. Γύρισε το παιχνίδι. Παίζει έτσι όπως πρέπει να παίξει για να πάρει το παιχνίδι. Ο σχηματισμός άλλαξε και έπαιξε με τρία σεντερμπάκ ουσιαστικά και αυτό φαίνεται να της βγαίνει με τις αντιπιθέσεις τώρα και έχει, επαναλαμβάνω πάλι, την ψυχολογία. Ο Μαρίνης στο σουτ, θα διώξει την αμυντική. Κότς, να πούμε ότι αν περάσει το Κιβέρι που όλα δείχνουν ότι θα περάσει, θα παίξει με τον νικητή Κίμης Καλαμάτας που παίζουν στις 4:30 στην Κίμη, με την Καλαμάτα την οποία έχεις προσφέρει τις υπηρεσίες σου ως ποδοσφαιριστής. Ναι, εντάξει, η Καλαμάτα τώρα είναι μια διαφορετική ομάδα από πέρσι. Είναι πιο αποδυναμωμένη, αλλά πιστεύω ότι είναι πιο δουλεμένη. Είναι μια άλλη ομάδα η φετινή Καλαμάτα, η οποία στηρίζεται πολύ στη δουλειά και όχι τόσο πολύ στην ποιότητα των ποδοσφαιριστών. Πάντως πρέπει να πούμε ότι η Καλαμάτα είναι μια μεγάλη ποδοσφαιρική ομάδα. Έτσι, παρόλα τα προβλήματά της, έχεις παίξει εκεί, ξέρεις την ιστορία της, την ομάδα της. Τρομερό σουτ από τον Διαμαντή και εξίσου σημαντική απόκριση του Χαρακτινού. Πολύ καλό σουτ από τον Διαμαντή. Ο Χαρακτινός ήταν στη σωστή θέση. Έδιωξε σε κόρνερ. Ναι, coach. Ναι, σίγουρα η Καλαμάτα έχει μια ιστορία. Το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή δείχνει ότι έχει προβλήματα όμως. Η ιστορία είναι ιστορία, αλλά είναι λίγο προβληματική η εικόνα της σε σχέση με τη διοίκηση και με το χτίσιμο της ομάδος. Ωραία. Περάσει αυτά τα πράγματα γιατί η Καλαμάτα είναι από τις λίγες ομάδες που έχει κόσμο και αυτό σου δίνει την δύναμή της, που δεν υπάρχουν ομάδες που να έχουν αυτό το στοιχείο. Δηλαδή ο Παναργιακός, όσο και καλά να πάει, δεν θα μαζέψει τόσο πολύ κόσμο. Υπάρχουν τώρα Αστέρας Τρίπολης, κάποιες άλλες ομάδες, τώρα Ερμιόνι, ακόμα και το Κιβέρι, που ουσιαστικά δεν θα έρθουν πολλοί κόσμος στο γήπεδο. Η Καλαμάτα θα πάνε. Είναι η αγάπη για την ομάδα. Βέβαια. Ευχαριστώ. Ωραία, coach. Πολύ καλή στιγμή για τον Ερμή Κιβερίου με το σούτ που έπιασε ο Διαμαντής. Έδιωξε υπερένταση ο Χαρακτινός, ήταν όμως στη σωστή θέση. Μια ακόμα αλλαγή για τον Ερμή Κιβερίου. Ο Καραγκούνης θα περάσει ο σκοχώρος στη θέση του Δημάκου. Χειροκροτεί το ποδοσφαιριστής των γηπεδούχων. Μπαίνει ο Καραγκούνης, ο οποίος αποκτήθηκε από τον Παναργιακό. Έχει παίξει σε Παναυπλιακό, Κόρινθο, Παναργιακό. Ένας έμπειρος ποδοσφαιριστής για την κατηγορία, για την γάμα εθνική, με πολλές συμμετοχές. Είναι αυτό που έλεγε ο κύριος Ζουβίκας, ότι ο Ερμής Κιβερίου έχει βάθος. Στον πάγκο του έχει αρκετούς παίκτες οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν ανά πάσα στιγμή.
Ο Νίκου τώρα με την μπάλα. Ξαναπαίρνει. Πασκούλεφ. Για το 18 τον Καλογερή που έχει περάσει το παιχνίδι. Φωτιάδης αλλάζει με τον Καλογερή. Φωτιάδης και πάλι. Η σέντρα, ο Φίλης θα διώξει στο σημείο και πάλι ο αμυντικός του Κιβεριού. Ο Πασκούλεφ θα ψάξει να βρει τον Καραμαλίκη και πάλι ο Φίλης, ο οποίος είναι πολύ καλός σήμερα. Μαρίνης δεν έχει που να δώσει την μπάλα, τελικά θα γεμίσει. Ο Καραγκούνης στην πρώτη επαφή όχι, θα αφήσει για τον Σταματέλο. Θα προσπαθήσει να φέρει την μπάλα στο αριστερό για να σουτάρει. Θα χάσει τελικά, Βιρβίλης. Στο Καραγκούνη. Καλυβόπουλος 1-2 με τον Καραγκούνη, πολύ ωραία. Στο Σταματέλο, η σέντρα του Σταματέλου, στο δεύτερο δοκάρι, σκύβει ο Πασκούλεφ. Ο Ζιου κοντά στην μπάλα. Δεν το κατάλαβε ο Μαρίνης αυτό που πήγε να κάνει ο Ζιου. Εξεζητημένο. Αλλάζουν ωραία την μπάλα στην άμυνα τους οι παίκτες του Ζακυνθιακού. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Μαρίνη, κόβει Διαμαντής, Μαρίνης. Πολλές βοήθειες από τον Μαρίνη στο χώρο του κέντρου, ένα μεστό παιχνίδι. Πολύ ωραία ανταλλαγή της μπάλας, πολύ ωραία Καραγκούνης. Θα πατήσει, κρατάει, τελικά θα δώσει πίσω στο Σταματέλο. Καραγκούνης και πάλι στον Καλογιάννη, θα κερδίσει το πλάγιο. Και η τρίτη αλλαγή για τον Ζακυνθιακό. Στο παιχνίδι που γίνεται στη Τρίπολη, ο Παναριακός κερδίζει τον Παναρκαδικό με 1-0 για το παιχνίδι του κυπέλλου. Να θυμίσουμε ότι στο παιχνίδι πρωταθλήματος ο Παναριακός είχε παίξει με τον Παναρκαδικό την πρώτη αγωνιστική, τον είχε φιλοδορήσει με 5 τέρματα. Τον Μάριο Μπρέσκα, μεγάλο πρωταγωνιστή του παιχνιδιού. Σέντρα του Καραγκούνη προσπαθεί να βρει τον Μαρίνη. Ο χαρακτηρός τελικά η μπάλα είναι out. Πίεσε ο Μαρίνης που ανέβηκε ψηλά. Αλλαγή για τον Ερμή Κιβερίου. Θα φύγει ο Ζίου από το παιχνίδι που έτρεξε πολλά χιλιόμετρα σήμερα. Θα μπει ο Σβίγκος. Ο Ζιου που πέτυχε ένα πανέμορφο γκολ. Παρόλο που προηγείται ο Ερμής Κιβερίου, συνεχίζει να πιέζει ψηλά. Δείγμα και της πολύ καλής φυσικής κατάστασης που έχουν οι ποδοσφαιριστές. Βλέπουμε εδώ παίζουν πολύ αρκετά ψηλά και αναγκάζουν την άμυνα του Ζακυνθιακού να διώξει όπως και όπως. Ο Φίλης. Πολύ ωραία κατεβάζει ο Λιβέρης. Δείχνει την ποιότητά του σαν ποδοσφαιριστή. Ο Κόλλας, τον Καλογερή, αυτός ο Καραμαλίκη δεν θα προλάβει ο ψηλός όμως ο σεντερφόρ του Ζακυνθιακού. Έχουν περάσει και τα χρόνια.
Τώρα μπήκαμε στο 36 του δεύτερου ημιχρόνου. Στο 81. Ερμπής προηγείται με 3-1 του Ζακυνθιακού. Μαρίνης κατεβάζει πολύ ωραία. Το φάουλ από τον Μπαρμπαρούση στην προβολή αυτή στον χώρο του κέντρου. Δεν είναι να βιάζονται ιδιαίτερα οι παίκτες του Ερμπή. Φίλης στον Σβίγκο που θα χάσει αυτός. Κόλλα. Ακόψει ο Φίλης για ακόμη μια φορά. Αλλά Καραμανίκης θα κερδίσει και πάλι ο Φίλης που είναι ο ηγέτης στην άμυνα του Ερμπή. Καραγκούνης πολύ ωραία θα περάσει. Θα πάρει και το φαούλ ανάμεσα σε δύο ποδοσφαιριστές. Σταματέλος στον Φίλη πίσω και αυτός θα δώσει πιο πίσω στον Καλαλά. Το λάθος πήγαινε στην άμυνα. Ο Σβίκος θα πιάσει το σουτ. Τίποτα δεν φαίνεται και θα γίνει το λάθος. Τελικά η λάθος πάσα προς τα πίσω στο χαρακτηρινό. Εκμεταλλεύτηκε το λάθος ο Σβίκος. Χτυπημένο. Χαρακτινός θα μπλοκάρει την μπάλα πριν αυτή καταλήξει και πάλι κόρνερ. Διαμαντής αφήνει να περάσει η μπάλα πλάγιο. Ο Λιβέρης δεν ακολούθησε καν. Είναι εμφανής η κούραση. Όπως θα διώξει ο Διαμαντής, ο Ρέμος στην κεφαλιά, ο Ρέμος Μαρίνης στην κεφαλιά. Πιέζουν οι ποδοσφαιριστές του Κιβερίου ψηλά να μην αφήσουν να κατέβει μπάλα. Τελικά βρίσκουν διάδρομο με τον Λιβέρη. Αυτός προσπαθεί να βρει τον Καραμαλίκη, αλλά είναι και πάλι εκεί ο Φίλης. Έχει κερδίσει κατά κράτος τον επιθετικό του Ζακυνθιακού ο Στέλιος Φίλης. Καλυβόπουλος στον Σελή. Αυτός θα γεμίσει, ο Χαρακτινός θα μπλοκάρει. Θα προσπαθήσει να δώσει γρήγορα συνέχεια στο παιχνίδι. Κόλλα. Νίκου. Ασκούλεφ. Ο Φωτιάδης, ο σκόρερ του μοναδικού τερματός της ομάδας Ζακίνθου. Αλλάζουν πολύ ωραία Λιβέρης, αλλά και ο Φίλης θα βγει και πάλι και θα ανέβει. Πάσα στον Καλογιάννη. Αυτός μπαίνει μέσα στην περιοχή. Θα προσπαθήσει να βγάλει, θα κόψει όπως ο Νίκου σε κόρνερ. Ένα ακόμα κόρνερ για την ομάδα του Κιβερίου, η οποία δεν αρκείται στο 3-1, αλλά θέλει να πετύχει και κάποιο άλλο τερμά. Απελευθερωμένοι πλέον από το άγχος. Ποδοσφαιριστές του Ερμή. Η εκτέλεση του κόρνερ. Ριβίλης. Ο Σβίγκος. Η μπάλα κάπου βρήκε και εκεί που πήγαινε προς την εστία. Τελικά η μπάλα κατέληξε πλάγιο του. Χτύπησε σε κάποια σώματα, σε κάποια πόδια βρήκε η μπάλα εκεί. Πόδια παικτών του Ζακυνθιακού.
Πασκούλευ τώρα. Λιβέρης. Κινητήριος μοχλός ο Λιβέρης. Από αυτόν παίρνουν όλες οι επιθέσεις της ομάδας του Ζακυνθιακού. Κολλά στο χώρο του κέντρου. Λιβέρης και πάλι. Προσπαθήσει να βγάλει, θα κόπει από τον Μυριβίλη. Θα φτάσει μπάλα στον Μπαρμπαρούση. Αυτός ανοίξει δεξιά. Λάθος. Καραγκούνης κλέβει. Στον Καλογιάννη. Προσπαθήσει να κάνει το σούτ. Θα κοντράρει μπάλα στον Κωστάκη. Μυρβίλης. Δεξιά στον Μαρίνη. Αυτός θα δει. Προσπαθήσει να κάνει ένα σούτ. Αλλά δεν θα του βγει. Η μπάλα θα πάει πολύ ψηλά out. Εδώ στο γήπεδο του Κιβερίου. Μυριβίλης με τον Λιβέρη, πιο ψηλά ο αμυντικός μέσος που αγωνίζεται και ως στόπερ. Μιχάλης Μυριβίλης, που αποκτήθηκε δανεικός από την Ένωση Ερμιονίδας, η οποία αγωνίζεται στη Football League. Ο Καραμανίκης βρέθηκε κάτω στο έδαφος από το μαρκάρισμα του Φίλη. Τελικά δεν έδωσε κάποιο φάουλ ο διαιτητής, ο κύριος Νίκας. Καραγκούνης. Τακουνάκι πολύ ωραία για τον Σταματέλο. Αυτός προσπαθήσει να βγάλει για τον Καλογιάννη. Χαρακτηνός υπό την πίεση του Σβίγκου. Λάθος, Καραγκούνης κλέβει. Η σέντρα του Καραγκούνη με μία Μαρίνης. Την μπάλα στο out ελάχιστα. Out από το δεξί. Κάθε το δοκάρι του Χαρακτηνού. Ο Καραγκούνης έκλεψε, έβγαλε στον Μαρίνη και αυτός με σούτ στην κίνηση έστειλε την μπάλα out. Ακόμα μια καλή ευκαιρία για τον Ερμή Κιβερίου. Θέλουμε 2 λεπτά συν τις καθυστερήσεις για το τέλος του παιχνιδιού. Ο Ερμής Κιβερίου, αν αλλάξει κάτι συνταρακτικά, έχει πάρει την πρόκριση για την επόμενη φάση που θα αντιμετωπίσει τον νικητή του ζευγαριού Κίμη Καλαμάτα. Μαρίνης κρατάει, πίσω στο Μυριβίλη, πίσω αυτό στο Καλυβόπουλο, αυτό στο Μυριβίλη. Λάθος η πάσα του Μυριβίλη για τον Σταματέλο, πολύ δυνατή, δεν προλαβαίνει ο αριστερός μπακ. Ό,τι παίζεται από εδώ και στο εξής είναι καθυστερήσεις στο παιχνίδι. Η κίτρινη κάρτα στο Φωτιάδη για διαμαρτυρία στο σκόρερ του Ζακυνθιακού. Σταματέλος, πολύ δυνατή παλιά του για τον Σβίκο, δεν θα προλάβει. Με μπει στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Χαρακτήρος θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Λιβέρης. Καραμαλίκης. Στον Μπαρμπαρούση θα κόψει ο Σταματέλος. Πολύ καλή και παρουσία του Σταματέλου σήμερα στο παιχνίδι.
Γενικά δεν έχει στερήσει κανείς από τους ποδοσφαιριστές του Λουκακούρου. Ο Φωτιάδης θα βγάλει τη σέντρα, ο Καραμαλίκης είναι με τον Διαμαντή, έξω η μπάλα στον πέφτει. Τίποτα από τον κύριο Νίκα. Έπεσε ο Καλογερής. Ο κύριος Νίκας σίγουρος για την απόφασή του. Ο Γιάννης. Σκληρό μαρκάρισμα του Καλογερή από τα νεύρα που είχε για το πέναλτι που δεν του δόθηκε. Βρήκε στον πρώτο ποδοσφαιριστή που βρήκε μπροστά του. Η κίτρινη κάρτα που βγήκε από το τσιπάκι του κ. Νίκα, αλλά λίγη σημασία έχει. Το παιχνίδι τελειώνει. Ο Βερβίλης θα ψάξει να βρει τον Καραγκούνη από την απέναντι πλευρά. Δεν θα περάσει μπάλα. Σταματέλος. Η κίτρινη κάρτα. Δεοντό μαρκάρισμα. Πάνω στον Φωτιάδη. Έχουν παιχτεί ήδη 3 λεπτά καθυστερήσεις εδώ στο γήπεδο του Κιβερίου. Φωτιάδης Κουτσένη βγαίνει εκτός αγωνιστικού χώρου. Γεμίζει ο Καλαλάς με το Καραμαλίκη. Πολύ δυνατά ο Καλαλάς. Θα μπλοκάρει μπροστά από τον Καραμαλίκη. Και το τέλος του παιχνιδιού στο γήπεδο του Κιβερίου. Ερμής Ζαγκυρδιακός 3-1. Στο 4 ο Φωτιάδης έκανε το 0-1. Μετά το γύρισε το παιχνίδι ο Ερμής με τον Ζίου να πετυχαίνει 2 γκολ, στο 8 να κάνει το 1-1. Να ισοφαρίζει. Το 2-1 ο Σταματέλος με απευθείας εκτέλεση φάουλ και το 3-1 ο Ζίου με το κερασάκι στην τούρτα με ένα πολύ όμορφο γκολ από τα 35 περίπου μέτρα. Κοιτάξουμε μήπως έχουμε κάποιον ποδοσφαιριστή του Ερμή Κιβερίου. Κάποιο ποδοσφαιριστή του Ερμή Κιβερίου στο γήπεδο. Έχουμε τον Μαρίνη, τον Ρέμο Μαρίνη. Έχουμε τον Ρέμο Μαρίνη μαζί μας για το... Θα μας πει Μαρίνης, κερδίσατε 3-1, εύκολο το παιχνίδι. Ήταν εύκολο το παιχνίδι, ήταν το πρώτο παιχνίδι στην έδρα μας, έστω για το κύπελο. Κάναμε μια καλή εμφάνιση, πήραμε την νίκη και συνεχίζουμε την Τετάρτη για το πρωτάθλημα με την Ελευσίνα. Και ελπίζω να κάνουμε το τρίποντο στην έδρα μας, να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που είναι δίπλα μας. Επέστρεψε σε πολλά τραυματισμό, πώς αισθάνθηκε σήμερα στο παιχνίδι? Σε καλή κατάσταση, εντάξει. Ας συνεχίσουμε έτσι όλη η ομάδα, δεν είμαι μόνο εγώ. Και ελπίζω να κάνουμε κάτι καλό για να μην κατηγορεί αυτό που είναι ο στόχος μας. Ωραία. Θα σας αφήσουμε από το γήπεδο του Κιβερίου. Ερμής Ζαγκυρδιακός ξαλέμε 3-1. Από το γήπεδο του Κιβερίου, γεια σας.